Στη σιωπή, στην ελευθερία. Μία ιστορία του Βελιγραδίου. Συγγραφέας Μάρια Σορμάς. Νοέμβριος 2025. Jer mi srce traži pjesmu jedinu. Pjevat ćemo šta nam srce zna, pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Като со ихусту τραγουδιού σιγά σιγά σβήνει, η πόλη γύρω μας απλώνεται. Ό,τι βλέπουμε, κτίρια, λόφους, δρόμους, δεν κινείται από την μία στιγμή στην άλλη. Όλα αυτά στηρίζονται στα θεμέλια μερικών από τους αρχαιότερους πολιτισμούς της Ευρώπης. Το Βελιγράδι δεν είναι πόλη μιας μόνο εποχής. Δημιουργήθηκε στρώμα πάνω σε στρώμα, αιώνα μετά τον αιώνα, σε έναν τόπο που οι άνθρωποι δεν εγκατέλειψαν ποτέ. Εδώ η ζωή πάντα επέστρεφε. Γι' αυτό η μνήμη αυτού του τόπου διαρκεί περισσότερο από την ίδια την πόλη. Πριν υπάρξουν τα ονόματα των λαών, πριν υπάρξουν τα κράτη, εδώ υπήρχε ζωή. Τις όχθες του Δούναβη, του μεγάλου ευρωπαϊκού ποταμού, που και σήμερα ρέει δίπλα στον Βελιγράδι, γεννήθηκε ένας πολιτισμός που για πολύ καιρό ήταν άγνωστος στον κόσμο. Λεπένσκι Βίρ, ανατολικά του Βελιγραδίου, στα φαράγγια των σιδηρών πυλών. Εδώ η πέτρα απέκτησε πρόσωπο. Τα γλυπτά, σκαλισμένα στον βράχο, συνέδεσαν τον άνθρωπο, το ψάρι και το θείο. Όταν αυτά τα γλυπτά ανακαλύφθηκαν τον 20ο αιώνα, η ανθρωπότητα κατάλαβε για πρώτη φορά ότι σε αυτόν τον χώρο υπήρχε ένας μοναδικός και πολύτιμος πολιτισμός, σημαντικός για την κατανόηση ολόκληρης της Ευρώπης. Το Λεπένσκι Βίρ δεν ήταν μόνο οικισμός, ήταν πνευματικό κέντρο, τόπος όπου οι άνθρωποι παρατηρούσαν τον ποταμό, τη φύση και τον ουρανό ως μία ενότητα. Αιώνες αργότερα, κατά μήκος του Δούναβη, ανηφορίζουμε προς τον χώρο όπου βρισκόμαστε σήμερα. Στην ίδια την περιοχή της σημερινής πόλης του Βελιγραδίου αναπτύσσεται ο πολιτισμός της Βίντσα. Η Βίντσα είναι μία από τις πιο σημαντικές προϊστορικές θέσεις στην Ευρώπη. Εδώ οι άνθρωποι ζούσαν σε μόνιμους οικισμούς, χρησιμοποιούσαν μέταλλο, φωτιά και κεραμικά και άφησαν πίσω σύμβολα των οποίων η σημασία ανακαλύπτεται ακόμα. Η Βίντσα δείχνει ότι το Βελιγράδι δεν είναι μόνο μια πόλη με ιστορία, αλλά μια πόλη που στέκεται πάνω στα θεμέλια της πρώιμης αστικής ζωής. Από το Λεπένσκι Βίρ και τη Βίντσα
ξεκινά η ιστορία αυτού του χώρου. Όλα όσα θα δούμε αργότερα, πόλεις, φρούρια, εκκλησίες και γέφυρες, γεννήθηκαν από αυτή την αρχαία γη, κουβαλώντας μέσα τους τα ίχνη της ζωής και της σοφίας των αιώνων. Καθώς περνούν οι αιώνες, ο χώρος που σήμερα ονομάζουμε Βελιγράδι πάβει να είναι μόνο ένας τόπος ζωής και γίνεται ένας τόπος συνάντησης. Από τα δυτικά φτάνουν οι Κέλτες. Πολεμιστές και τεχνίτες του μετάλλου, ένας λαός που κατανοεί τη δύναμη του ποταμού και των υψωμάτων. Στο σημείο όπου ο Σάββας χύνεται στο Δούναβι, αναγείρουν το φρούριο που ονομάζουν Σίγγι Δούνου, η πόλη πάνω στο βράχο. Αυτό είναι το πρώτο όνομα του Βελιγραδίου που γνωρίζουμε. Ένας τόπος που ελέγχει τους δρόμους, το εμπόριο και τη διέλευση ανάμεσα στους κόσμους. Ο Δούναβης και ο Σάββας δεν ήταν σύνορα, ήταν δρόμοι. Μέσα από αυτούς φτάνουν οι Έλληνες. Όχι ως κατακτητές, αλλά ως έμποροι και μεσολαβητές ιδεών. Με αυτούς έρχονται το κρασί, η κεραμική, τα νομίσματα και ο μεσογειακός τρόπος σκέψης. Τα Βαλκάνια γίνονται γέφυρα μεταξύ βορρά και νότου, μεταξύ ξηράς και θάλασσας. Και τότε έρχεται η Ρώμη. Για τους Ρωμαίους αυτό δεν είναι το τέλος του κόσμου. Είναι τα σύνορα της αυτοκρατορίας. Ένας τόπος που πρέπει να υπερασπιστούν, να οργανώσουν και να διαμορφώσουν για πάντα. Το Σιγγιντούνum γίνεται ρωμαϊκή πόλη, με τείχη, δρόμους, λουτρά και λεγεώνες. Αυτός ο χώρος εντάσσεται στην ρωμαϊκή επαρχία της Μεσσίας. Οι ρωμαϊκοί δρόμοι που κατασκευάστηκαν τότε ζουν ακόμα κάτω από τους δρόμους του Βελιγραδίου. Στην περιοχή της σημερινής Σερβίας γεννήθηκαν 17 Ρωμαίοι αυτοκράτορες. Μεταξύ αυτών και ο Κωνσταντίνος ο Μέγας, ο πρώτος χριστιανός αυτοκράτορας, γεννημένος στον Αΐσο, το σημερινό Νις. Οι Ρωμαίοι οικοδομούν μεγάλες πόλεις. Το Βιμινάτιουμ, ένα από τα σημαντικότερα στρατιωτικά και διοικητικά κέντρα. Το Συρμίουμ, μία από τις 4 κύριες πόλεις της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Τον Αΐσο, τη Φέλιξ Τρομουλιάνα, το Σιγγιντούνum. Αλλά ούτε η Ρώμη είναι αιώνια. Τα σύνορα αδυνατούν. Η αυτοκρατορία υποχωρεί. Σε αυτή τη σιωπή από βορρά φτάνουν νέοι λαοί.
από τον βορρά, από τα ψυχρά μέρη της Ευρώπης και από την Ανατολή, από τις μακρινές πεδιάδες και τα δάση, έρχονται σιγά σιγά νέοι άνθρωποι, οι νότιοι Σλάβοι. Δεν έρχονται ξαφνικά, έρχονται σε κύματα, πρώτα ως πολεμιστές, μετά ως σύμμαχοι και τελικά ως λαός που αναζητά γη για να την ονομάσει δική του. Στον 6ο και 7ο αιώνα φτάνουν στα μεγάλα ποτάμια Σάβο και Δούναβη, στα σύνορα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και στις πύλες των Βαλκανίων. Και εκεί, στους λόφους της Σουμάντια και στην κοιλάδα του Μοράβα, θα γίνει το σπίτι τους, το τεμέλιο της μελλοντικής Σερβίας, της καρδιάς ενός λαού που εδώ θα αναπτυχθεί.